Κάποιες φορές η ζωή μοιάζει να σε πετά έξω από τον ίδιο σου τον άξονα. Όσα έχτισες με κόπο αρχίζουν να τρίζουν, σχέσεις ξεθοριάζουν, κατευθύνσεις που έμοιαζαν σίγουρες χάνονται μέσα σε μία ομίχλια βεβαιότητας. Και εκεί, στο κενό ανάμεσα στο ήξερα και στο τώρα δεν ξέρω, νομίζεις πως αποτυγχάνεις. Μα η αλήθεια είναι πως δεν αποτυγχάνεις, αναδιαμορφώνεσαι. Γεια σου, είμαι ο Κοσμικός Αφηγητής και στο σημερινό επεισόδιο θα μιλήσουμε για το παράδοξο της κατάρρευσης, εκείνη τη φάση που όλα μοιάζουν να διαλύονται, ενώ στην πραγματικότητα το σύμπαν σε επανασυντονίζει. Μείνε μέχρι το τέλος, γιατί θα μοιραστώ μαζί σου έναν απλό αλλά ισχυρό τρόπο να βρίσκεις ηρεμία μέσα στο χάος. Αν η θεματολογία των βίντεό μου σου φαίνεται ενδιαφέρουσα, μπορείς να πατήσεις εγγραφή και να συνεχίσουμε μαζί αυτό το κοσμικό ταξίδι. Το σύμπαν δεν σου παίρνει το έδαφος κάτω από τα πόδια για να σε τιμωρήσει, αλλά για να σε μάθει να πετάς χωρίς αυτό. Η αναδιοργάνωση, αυτή η αόρατη σιωπηλή διαδικασία της ψυχής, συχνά φορά το πρόσωπο του χάους. Γιατί πριν μία νέα πραγματικότητα γεννηθεί, η παλιά πρέπει να καταρρεύσει. Πριν το φως σταθεροποιηθεί, το σκοτάδι αναδεύεται. Πριν υπάρξει καθαρότητα, η σύγχυση γίνεται γέφυρα. Όμως εκεί ακριβώς οι περισσότεροι χάνουν τον δρόμο. Μπερδεύουν τη διάλυση με αποτυχία χωρίς να καταλαβαίνουν ότι στο κβαντικό πεδίο η κατάρρευση είναι αυτό που επιτρέπει τη δημιουργία. Η αποσύνθεση δεν είναι το τέλος, είναι η αρχή μιας νέας τάξης πραγμάτων. Όταν όλα γύρω σου μοιάζουν να διαλύονται, μην ψάχνεις τι πάει στραβά. Ρώτα τι καινούριο προσπαθεί να γεννηθεί μέσα σου. Ίσως δεν χάνεις, αλλά αλλάζει συχνότητα. Ίσως η ζωή δεν σε αποδομεί, αλλά σε επανασυντονίζει με αυτό που πραγματικά είσαι. Η ψυχή δεν εξελίσσεται μέσα στην άνεση. Εξελίσσεται μέσα στην αποδόμηση. Και το χάος, όσο οδυνηρό κι αν μοιάζει, είναι η πιο καθαρή μορφή τάξης που υπάρχει. Μια τάξη που ακόμα δεν έχει πάρει μορφή. Και έτσι αρχίζει το ταξίδι μας. Από την κατάρρευση στη δημιουργία, από το θόρυβο στη συνοχή, από το γιατί στο εμπιστεύομαι. Στο πιο μικρό επίπεδο της ύλης, εκεί όπου η πραγματικότητα δεν είναι ακόμη βέβαιη, συμβαίνει κάτι σχεδόν μαγικό. Στο πείραμα της διπλής σχισμής, τα σωματίδια, όταν κανείς δεν τα παρατηρεί, συμπεριφέρονται σαν κύματα. Δεν έχουν μορφή, δεν έχουν θέση, υπάρχουν απλώς ως πιθανότητες. Μόνο τη στιγμή που τα κοιτάζουμε, μόνο όταν η συνείδηση στρέφει την προσοχή της πάνω τους, καταραίουν σε ένα συγκεκριμένο σημείο του χώρου. Η παρατήρηση δημιουργεί μορφή. Η πρόθεση γίνεται δημιουργός. Αυτό είναι το ίδιο φαινόμενο που καθορίζει και τη δική σου ζωή. Κάθε σκέψη, κάθε συναίσθημα, κάθε πράξη είναι ένας παρατηρητής που καταρρίπτει το πεδίο των απείρων πιθανοτήτων και το μετατρέπει σε εμπειρία. Το σύμπαν δεν σου συμβαίνει, ανταποκρίνεται στη δόνηση με την οποία το κοιτάζεις. Και πριν από κάθε νέα κατάρρευση, πριν από κάθε νέα μορφή, υπάρχει ένα στάδιο καθαρής αστάθειας. Το σημείο όπου οι παλιές ενέργειες αρχίζουν να διαλύονται, αλλά οι νέες δεν έχουν ακόμα αποκρισταλωθεί. Είναι το μεσοδιάστημα της μετάβασης, εκεί όπου η ζωή μοιάζει ακατάστατη, χαοτική, απρόβλεπτη. Κι όμως αυτό είναι το πιο ιερό στάδιο της δημιουργίας. Είναι το πεδίο του όλα μπορούν να συμβούν. Όταν το παλιό σου σύστημα πεποιθήσεων αρχίζει να σπάει, δεν είναι αποτυχία. Είναι η στιγμή που το σύμπαν προσανατολίζεται ξανά γύρω από τη νέα σου δόνηση. Η πρόθεσή σου έχει ήδη σταλεί και το πεδίο αναδιοργανώνεται για να την εκπληρώσει. Απλώς, από την οπτική του ανθρώπινου νου, αυτή η διαδικασία μοιάζει με χάος. Οπότε την επόμενη φορά που όλα φαίνονται να αποσταθεροποιούνται, θυμήσου, δεν καταραίεις. Παρατηρείς. Και καθώς παρατηρείς με συνείδηση, το κύμα της πιθανότητας παίρνει μορφή μέσα από εσένα. Αλλά τι συμβαίνει όταν η δόνησή σου ανεβαίνει τόσο που η παλιά σου πραγματικότητα δεν μπορεί πια να σε χωρέσει? Εκεί αρχίζει η αναδιοργάνωση της ψυχής.
Κάθε φορά που ανεβαίνεις συχνότητα, κάτι μέσα σου αρχίζει να τρίζει. Οι σκέψεις που κάποτε σε βόλευαν δεν σε ηρεμούν πια. Οι άνθρωποι που ένιωθες δικοί σου αρχίζουν να απομακρύνονται. Οι συνήθειες που σε γείωναν τώρα σε βαραίνουν. Δεν πρόκειται για κρίση. Είναι επανασυντονισμός. Η ενέργειά σου αλλάζει και το πεδίο γύρω σου αναγκάζεται να αλλάξει μαζί της. Ό,τι δεν είναι πια συμβατό με τη νέα σου δόνηση αρχίζει να αποσυντίθεται. Όχι γιατί κάτι πήγε λάθος, αλλά γιατί το σύμπαν λειτουργεί με νόμους συντονισμού, όχι συμπόνιας. Η ζωή δεν σε προστατεύει από τις απώλειες, σου δείχνει τι δεν μπορεί να συνεχίσει στην επόμενη σου εκδοχή. Αυτό το στάδιο δεν είναι απαλό. Η μετάβαση ποτέ δεν είναι. Μπορεί να νιώσεις σαν να σπάει κάτι μέσα σου, αλλά στην πραγματικότητα είναι ο παλιός εαυτός που αφήνει χώρο στον καινούριο. Η ψυχή σου δεν πονά γιατί χάνεται, πονά γιατί επεκτείνεται πέρα από τα όρια που είχε μάθει να θεωρεί ασφαλή. Όταν ο κόσμος σου αρχίζει να διαλύεται, η ενέργεια σου δεν σε εγκαταλείπει. Απλώς προσπαθεί να βρει νέα μορφή. Είναι σαν να αλλάζει ο ρυθμός ενός τραγουδιού και οι παλιοί χορευτές δεν μπορούν πια να ακολουθήσουν. Δεν χρειάζεται να κρατήσεις κανέναν, αρκεί να συνεχίσεις να χορεύεις στο νέο ρυθμό. Το σύμπαν δεν σου ζητά να κάνεις περισσότερα. Σου ζητά να αφήσεις, να σταματήσεις να επισκευάζεις το παλιό και να επιτρέψεις το νέο να σε βρει. Γιατί η αληθινή μεταμόρφωση δεν έρχεται όταν προσπαθείς, έρχεται όταν ευθυγραμμίζεσαι, αλλά γιατί κάθε μετάβαση συνοδεύεται από χάος. Η απάντηση κρύβεται σε έναν νόμο που διέπει όλη τη ζωή, τον νόμο της διάσπασης, του σημείου όπου το σύστημα δεν μπορεί πια να παραμείνει ίδιο. Κάθε σύστημα στη φύση έχει ένα σημείο αντοχής, μία στιγμή όπου η πίεση γίνεται τόσο μεγάλη που η παλιά του μορφή δεν μπορεί πια να το συγκρατήσει. Στη θεωρία συστημάτων αυτό το σημείο ονομάζεται bifurcation point, το σημείο διακλάδωσης. Εκεί το σύστημα έχει δύο επιλογές, να διαλυθεί ή να εξελιχθεί σε μια πιο σύνθετη, πιο συνεκτική μορφή. Και όπως όλα τα ζωντανά συστήματα, έτσι και εσύ δεν είσαι εξαίρεση. Όταν η ενέργεια της συνείδησής σου αυξάνεται, οι μηχανισμοί που σε κράτησαν σταθερό αρχίζουν να καταραίουν. Οι ίδιες σκέψεις που κάποτε σε προστάτευαν, τώρα σε περιορίζουν. Οι ίδιες πεποιθήσεις που σε κρατούσαν όρθιο, τώρα σε κρατούν πίσω. Η πίεση που νιώθεις δεν είναι εξωτερική. Είναι η ίδια σου η ψυχή που σε οθεί να εξελιχθεί. Αυτό που μοιάζει σαν χάος είναι στην πραγματικότητα επαναοργάνωση. Όπως το νερό που βράζει πριν μεταμορφωθεί σε ατμό, έτσι και εσύ πρέπει πρώτα να περάσεις από την αναστάτωση πριν αποκτήσεις νέα μορφή. Η διαφορά είναι ότι η ανθρώπινη συνείδηση προσπαθεί να ελέγξει τη διαδικασία. Φοβάται το άγνωστο και νομίζει πως η απώλεια σημαίνει αποτυχία. Όμως το σύμπαν δεν βλέπει αποτυχία, βλέπει αναδιάταξη. Η διάσπαση δεν είναι τιμωρία, είναι μετάβαση. Το σύστημα της παλιάς σου ταυτότητας δεν μπορεί πια να αντέξει την ενέργεια της νέας. Και αυτό που σε τρομάζει περισσότερο είναι στην πραγματικότητα η ίδια η απόδειξη ότι έχεις προχωρήσει. Μέσα από κάθε χάος γεννιέται τάξη υψηλότερης συχνότητας και μέσα σε κάθε διάλυση κρύβεται η γέννηση ενός πιο συντονισμένου εαυτού. Δεν χάνεις έδαφος, αλλάζεις διάσταση. Και ενώ το μυαλό προσπαθεί να ελέγξει αυτή τη μετάβαση, υπάρχει ένα κομμάτι σου που ήδη ξέρει τι να κάνει, το σώμα σου. Εκεί κρύβεται ο επόμενος οδηγός της μεταμόρφωσης. Πριν ακόμη το μυαλό σου καταλάβει ότι κάτι αλλάζει, το σώμα σου το έχει ήδη αισθανθεί. Το σώμα είναι ο πιο ειλικρινής καθρέφτης της ενέργειάς σου. Όταν η συχνότητά σου μεταβάλλεται, το νευρικό σου σύστημα, η καρδιά, η αναπνοή, όλα αρχίζουν να συντονίζονται ξανά. Γι' αυτό και κάθε μετάβαση συνοδεύεται από σωματικά σημάδια, κόπωση, ένταση, αϊπνία ή αντίθετα ανεξήγητη γαλήνη.
Δεν είναι συμπτώματα αδυναμίας, είναι το σώμα που προσαρμόζεται στη νέα δόνηση. Η καρδιά είναι το πρώτο όργανο που λαμβάνει το μήνυμα. Όταν έρχεται σε κατάσταση συνοχής, στέλνει σήμα στον εγκέφαλο να χαλαρώσει. Η αναπνοή επιβραδύνει, ο νους καθαρίζει και η επίγνωση ανοίγει. Η φυσιολογία σου είναι ο διάβλος μέσω του οποίου το πνεύμα σε επανασυντονίζει με το πεδίο. Δεν χρειάζεται να καταλάβεις το χάος με τη λογική σου. Αρκεί να το αναπνεύσεις. Να παρατηρήσεις το σώμα σου τη στιγμή που ο φόβος ανεβαίνει και να θυμηθείς. Αυτό δεν είναι απειλή, είναι αναδιάταξη. Η συνειδητή αναπνοή δεν είναι απλώς χαλάρωση, είναι ενεργειακή εντολή. Κάθε αργή, βαθιά εισπνοή δηλώνει στο σύμπαν: είμαι εδώ, είμαι ασφαλής, είμαι διαθέσιμος να λάβω όταν επιτρέπεις στο σώμα σου να ηγηθεί. Η ενέργεια σταθεροποιείται, γιατί το σώμα σου δεν έχει ανάγκη να ξέρει το πώς, γνωρίζει μόνο τη ροή. Η νοημοσύνη του δεν είναι σκέψη, είναι παλμός. Και κάθε παλμός είναι ένα μήνυμα προς το πεδίο. Συντονίζομαι. Το επόμενο βήμα είναι να καταλάβεις πως αυτή η εσωτερική αναδιοργάνωση δεν συμβαίνει μόνο σε εσένα. Συμβαίνει παντού ταυτόχρονα. Γιατί όταν μια ψυχή ανεβαίνει συχνότητα, το συλλογικό πεδίο αλλάζει μαζί της. Ας δούμε τώρα πώς αυτό που συμβαίνει μέσα σου αντικατοπτρίζεται γύρω σου στη μεγάλη συλλογική μετάβαση της συνείδησης. Ό,τι νιώθεις μέσα σου δεν είναι μόνο δικό σου. Ο κόσμος ολόκληρος περνά μέσα από την ίδια δόνηση αναδιάταξης. Η ανθρωπότητα βρίσκεται σε ένα ενεργειακό σημείο καμπής, ένα συλλογικό bifurcation point, όπου τα παλιά συστήματα, πολιτικά, κοινωνικά, πνευματικά, καταραίουν για να δώσουν χώρο σε κάτι πιο συντονισμένο, πιο αληθινό. Και γι' αυτό ο αέρας είναι τόσο πυκνός, οι άνθρωποι τόσο ευερέθιστοι, η πληροφορία τόσο χαοτική. Δεν είναι απλώς κρίση εποχής, είναι διάλυση ταυτότητας. Ο κόσμος δεν τρελαίνεται, αλλάζει πεδίο. Ό,τι βλέπεις γύρω σου να χάνεται, να καταραίει, είναι η εξωτερική αντανάκλαση της εσωτερικής αλλαγής που ζει κάθε ψυχή. Όσοι επιμένουν να κρατούν τις παλιές τους συχνότητες, βιώνουν πόνο και σύγχυση. Όσοι επιτρέπουν στο πεδίο να τους οδηγήσει, αρχίζουν να νιώθουν παράδοξα ήρεμοι, ακόμα και όταν τίποτα δεν είναι σταθερό. Οι μύστες το ονόμασαν σκοτεινή νύχτα της ψυχής. Η επιστήμη το περιγράφει ως ενεργειακή επαναδόμηση. Μα και τα δύο μιλούν για το ίδιο πράγμα, την αποδόμηση της παλιάς, φοβισμένης ταυτότητας του ανθρώπου. Όταν η ψευδαίσθηση του ελέγχου σπάει, η ψυχή αναπνέει ξανά. Ίσως γι' αυτό αισθάνεσαι πιο ευάλωτος, πιο ευσυγκίνητος, πιο ανοιχτός από ποτέ. Δεν χάνεις τη γείωσή σου, χάνεις το παλιό σου φίλτρο. Και μέσα από αυτή την ευαισθησία συνδέεσαι ξανά με το συλλογικό πεδίο της ζωής. Η καρδιά σου γίνεται κεραία, εκπέμπει, λαμβάνει, μεταμορφώνει. Η συλλογική μετάβαση δεν είναι θεωρία. Είναι αυτό που συμβαίνει όταν αρκετοί άνθρωποι επιλέγουν συνειδητά να κρατήσουν φως μέσα στο χάος. Κάθε αναπνοή σου που παραμένει ήρεμη όταν ο κόσμος φωνάζει, βοηθά στη σταθεροποίηση της συχνότητας του πλανήτη. Ναι, τόσο ισχυρός είσαι. Και μέσα σε αυτή τη συλλογική δίνη υπάρχουν προσωπικά σημάδια που αποκαλύπτουν ότι η δόνησή σου αλλάζει. Ας δούμε ποια είναι αυτά. Η μετάβαση δεν ανακοινώνεται με φανφάρες. Έρχεται αθόρυβα, με λεπτά αλλά βαθιά σημάδια που συχνά παρερμηνεύεις ως σύγχυση ή οπισθοδρόμηση. Όμως κάθε ένδειξη που εμφανίζεται είναι μήνυμα από το πεδίο. Αλλάζεις συχνότητα. Το πρώτο σημάδι είναι οι ευνίδιες συναισθηματικές εκρήξεις. Θλίψη, θυμός ή φόβος χωρίς φανερό λόγο. Αυτό που στην επιφάνεια μοιάζει με πισωγύρισμα είναι παλιά ενέργεια που αναδύεται για να απελευθερωθεί. Το σώμα σου αποτοξινώνεται ενεργειακά. Κάθε δάκρυ, κάθε αναπνοή μέσα στον πόνο είναι μια έξοδος του παρελθόντος από το νευρικό σου σύστημα. Το δεύτερο σημάδι είναι η επιστροφή παλιών μοτίβων.
Άνθρωποι, καταστάσεις, συναισθήματα που πίστευες ότι είχες θεραπεύσει, επιστρέφουν, όχι για να σε τιμωρήσουν, αλλά για να επιβεβαιώσουν ότι πράγματι έχεις αλλάξει. Το σύμπαν τεστάρει τη νέα σου σταθερότητα. Το τρίτο σημάδι είναι η αποπροσανατολισμένη αίσθηση χρόνου, μέρες που περνούν γρήγορα, άλλες που μοιάζουν ατελείωτες. Είναι γιατί ο εγκέφαλος βγαίνει από τη λειτουργία επιβίωσης και συγχρονίζεται με τη ροή, εκεί όπου ο χρόνος δεν είναι γραμμικός, αλλά κυκλικός. Και ύστερα μέσα από την αναταραχή έρχεται το τέταρτο σημάδι, μία παράξενη γαλήνη, ένα διάστημα όπου νιώθεις κενός, αλλά όχι χαμένος. Είναι το πεδίο της επανασύνδεσης, το σημείο όπου η νέα σου δόνηση σταθεροποιείται. Εκεί δεν χρειάζεται να κάνεις τίποτα, απλώς να επιτρέψεις. Όλα αυτά δεν είναι σύμπτωση, είναι η χαρτογράφηση της αναγέννησης σου. Ο παλιός σου κόσμος αποσυντίθεται, όχι γιατί αποτυγχάνεις, αλλά γιατί η ενέργειά σου είναι πλέον πολύ μεγάλη για να χωρέσει εκεί μέσα. Όμως ο νους, φοβούμενος το άγνωστο, θα προσπαθήσει να σταματήσει αυτή τη διαδικασία και τότε εμφανίζεται η μεγαλύτερη παγίδα της εξέλιξης, η παρερμηνία της αντίστασης. Όταν όλα αρχίζουν να τρέμουν γύρω σου, η πρώτη σου αντίδραση είναι να τα σταματήσεις. Να διορθώσεις το χάος, να βρεις πάλι έλεγχο. Ο νους σου νομίζει ότι αν σταθεροποιήσει το παλιό θα νιώσεις ασφάλεια. Μα αυτό που αποκαλείς σταθερότητα είναι απλώς το γνώριμο και αυτό που ονομάζεις χάος είναι η γέννηση του νέου. Η αντίσταση είναι η φυσική αντίδραση του εγώ στη μεταμόρφωση. Το εγώ δεν επιβιώνει μέσα στην αλλαγή, χρειάζεται τα όρια του για να υπάρχει. Έτσι, όταν το πεδίο αρχίζει να επεκτείνεται, εκείνο αντιστέκεται ψάχνοντας τρόπους να σε τραβήξει πίσω στο γνώριμο. Και τότε αρχίζεις να αμφιβάλλεις, μήπως κάνω λάθος, μήπως τίποτα δεν αλλάζει. Μα τίποτα από αυτά δεν είναι λάθος. Είναι απλώς το παλιό πρόγραμμα που αρνείται να σβήσει. Η αλήθεια είναι πως η αντίσταση δεν σε τιμωρεί, σε εκπαιδεύει. Σε διδάσκει να παραμένεις παρόν όταν όλα γύρω σου κινούνται. Κάθε φορά που επιλέγεις να μην παλέψεις με τη ροή, το σύμπαν μαλακώνει. Γιατί δεν χρειάζεται να ελέγξεις τα κύματα, χρειάζεται να μάθεις να τα καβαλάς. Όπως ο σέρφερ που εμπιστεύεται το νερό, έτσι κι εσύ πρέπει να εμπιστευθείς τη συχνότητα που σε μετακινεί. Αν παλέψεις θα πέσεις. Αν αφεθείς θα φτάσεις στην ακτή. Η αντίσταση δεν είναι σημάδι ότι απομακρύνθηκες από το δρόμο σου. Είναι το τελευταίο όριο πριν τον επόμενο κόσμο. Κάθε φορά που λυγίζεις χωρίς να σπάς, η συνείδησή σου μαθαίνει την τέχνη της ροής. Και τότε το πεδίο σταματά να σε σπρώχνει, γιατί καταλαβαίνει ότι πλέον μπορείς να συντονίζεσαι. Αυτός ο συντονισμός δεν είναι μαγικός. Είναι μηχανικός, κβαντικός, φυσικός. Και έχει ένα νόμο που τον εξηγεί. Το νόμο της κβαντικής επανασύνθεσης. Υπάρχει μια στιγμή στη διαδικασία της αλλαγής όπου όλα μοιάζουν να καταραίουν χωρίς λόγο. Τα σχέδια ματαιώνονται, οι άνθρωποι απομακρύνονται, τα πράγματα που κάποτε είχαν νόημα φαίνονται ξαφνικά άδεια. Και μέσα στην αβεβαιότητα γεννιέται η αμφιβολία. Μήπως το σύμπαν δεν με ακούει, μήπως όσα οραματίστηκα δεν λειτουργούν. Όμως αυτή η φάση είναι το πιο καθαρό σημάδι ότι το πεδίο έχει αρχίσει να ανταποκρίνεται. Φαντάσου ότι όλη σου η πραγματικότητα είναι μια ενεργειακή κατασκευή, ένα πλέγμα από πεποιθήσεις, συναισθήματα και επιλογές που δονείται σε μια συγκεκριμένη συχνότητα. Όταν αλλάζεις την εσωτερική σου ενέργεια, το πεδίο πρέπει να αναδομηθεί για να ευθυγραμμιστεί με τη νέα σου δόνηση. Και αυτή η αναδόμηση δεν μοιάζει ποτέ ομαλή. Για να μπορέσει να σχηματιστεί το καινούριο, το παλιό πρέπει πρώτα να αποσυνδεθεί. Ένας άντρας κάποτε προσευχόταν για μια νέα πορεία ζωής. Οραματιζόταν την αλλαγή, διαλογιζόταν, ένιωθε έτοιμος. Κι ύστερα όλα άρχισαν να διαλύονται.
Οι δουλειές χάλασαν, οι συνεργασίες κατέρευσαν, το έδαφος κάτω του εξαφανίστηκε. Πίστεψε πως είχε αποτύχει, ώσπου κατάλαβε ότι οι καταρρεύσεις δεν ήταν εμπόδια, ήταν ξεκαθάρισμα χώρου. Μέρες μετά, εμφανίστηκε μια νέα ευκαιρία, ακριβώς ευθυγραμμισμένη με αυτό που είχε οραματιστεί. Αυτός είναι ο νόμος της κβαντικής επανασύνθεσης. Το σύμπαν δεν ανταποκρίνεται στις λέξεις σου, αλλά στη συνοχή σου. Όταν η δόνησή σου αλλάζει, η πραγματικότητα αναγκάζεται να αναδομηθεί γύρω της. Και αυτή η αναδόμηση φαίνεται χαοτική, γιατί ο νους βλέπει μόνο την αποσύνθεση, όχι το νέο πλέγμα που σχηματίζεται στο βάθος. Η κατάρρευση, λοιπόν, δεν είναι το τέλος του ταξιδιού σου. Είναι η φυσική επιβεβαίωση ότι η συχνότητά σου έχει ήδη αλλάξει. Ότι το πεδίο σε έχει ακούσει και τώρα οργανώνει τον κόσμο ξανά γύρω σου. Αλλά πώς μπορείς να αναγνωρίσεις ότι αυτή η αναδιοργάνωση έχει πράγματι ξεκινήσει? Υπάρχουν 3 σαφή σημάδια ότι το πεδίο σου επανασυντονίζεται. Το πεδίο σου δεν αλλάζει ξαφνικά, μετατοπίζεται σιωπηλά σε στρώματα. Και αν μάθεις να παρατηρείς προσεκτικά, θα δεις 3 ξεκάθαρα σημάδια ότι η νέα πραγματικότητα έχει ήδη αρχίσει να σχηματίζεται. Πρώτο σημάδι, οι συγχρονικότητες αυξάνονται, αλλά τα αποτελέσματα καθυστερούν. Αρχίζεις να βλέπεις επαναλαμβανόμενους αριθμούς, λέξεις, σύμβολα, σαν το σύμπαν να σου ψιθυρίζει «είσαι στο σωστό δρόμο». Κι όμως τα μεγάλα πράγματα, η δουλειά, η σχέση, η ευκαιρία φαίνονται να μην έρχονται ακόμα. Δεν σημαίνει στασιμότητα, σημαίνει ευθυγράμμιση. Το πεδίο συντονίζεται με τη νέα σου συχνότητα, ρυθμίζοντας τις λεπτομέρειες πριν αποκαλυφθεί η μορφή. Δεύτερο σημάδι, οι παλιές ενέργειες φεύγουν απότομα. Ανθρώπινες σχέσεις, συνήθειες, ακόμα και επιθυμίες που κάποτε σε κινούσαν, τώρα σε αφήνουν αδιάφορο. Κάποιες φορές το ξεκαθάρισμα είναι βίαιο, μοιάζει με απώλεια, μα στην ουσία είναι απελευθέρωση χωρητικότητας. Το σύμπαν αδειάζει το παλιό για να γεμίσει με το καινούριο. Τρίτο σημάδι, η ουδετερότητα. Εκεί που κάποτε κυνηγούσες, τώρα απλώς παρατηρείς. Δεν υπάρχει πια μανία ή φόβος, μόνο ηρεμία. Αυτό δεν είναι απάθεια, είναι σταθερότητα δόνησης. Όταν φτάνεις σε αυτό το σημείο σημαίνει ότι η νέα σου συχνότητα έχει αγκυρωθεί στο σώμα. Δεν περιμένεις πια να αλλάξει ο κόσμος, είσαι η αλλαγή. Αυτά τα 3 σημάδια δεν είναι μεταφυσικές συμπτώσεις. Είναι φυσικά αποτελέσματα μιας ενεργειακής μετάβασης. Και όταν τα αναγνωρίσεις, μην αναζητήσεις αποδείξεις. Απλώς ευχαρίστησε το πεδίο, γιατί ήδη εργάζεται υπέρ σου. Όμως το μεγάλο μυστικό δεν είναι να καταλάβεις τα σημάδια, αλλά να μείνεις γειωμένος όσο συμβαίνει η αλλαγή. Και εκεί ξεκινά η τέχνη της εμπιστοσύνης, το trust shift. Υπάρχει ένα σημείο μέσα σε κάθε μεταμόρφωση όπου ο νους δεν μπορεί πια να βοηθήσει. Τα δεδομένα δεν βγαίνουν, τα πώς δεν έχουν απάντηση και σημαίνεις κρεμασμένο στο κενό ανάμεσα στο πριν και στο μετά. Είναι το σημείο που το σύμπαν ψιθυρίζει. Τώρα εμπιστεύσου. Η εμπιστοσύνη δεν είναι παθητικότητα. Είναι συνειδητή πράξη παράδοσης. Είναι η στιγμή που σταματάς να προσπαθείς να ελέγξεις το αποτέλεσμα και αρχίζεις να συντονίζεσαι με τη ροή που ήδη κινεί τη ζωή σου. Γιατί η ζωή δεν χρειάζεται τον έλεγχό σου, χρειάζεται τη συνεργασία σου. Η τέχνη της εμπιστοσύνης είναι απλή αλλά βαθιά. Κάνε λιγότερα, νιώσε περισσότερο. Αναπνέεις βαθύτερα. Η ενέργεια δεν ανταποκρίνεται στην προσπάθεια, αλλά στην καθαρότητα. Όσο περισσότερο χαλαρώνεις, τόσο πιο καθαρό γίνεται το σήμα σου. Η ροή δεν επιταχύνεται με ένταση, αλλά με συνοχή. Όταν λοιπόν νιώσεις τον πανικό του αγνώστου, σταμάτα. Κλείσε τα μάτια, φέρε την προσοχή σου στο στήθος και πες σιωπηλά «Εμπιστεύομαι τη ροή». Αυτή η φράση είναι ένας ενεργειακός διακόπτης. Κάθε φορά που τη λες, το σώμα χαλαρώνει, ο νους σωπαίνει, το πεδίο σταθεροποιείται. Δεν προσπαθείς να πείσεις το σύμπαν, το ενημερώνεις ότι είσαι διαθέσιμος και όσο περισσότερο μένεις σε αυτή τη συχνότητα,
τόσο πιο γρήγορα το πεδίο αρχίζει να οργανώνει τα πράγματα γύρω σου. Όχι επειδή δουλεύει κάτι μαγικό, αλλά γιατί η εμπιστοσύνη είναι η καθαρότερη δόνηση της δημιουργίας. Είναι το σημείο όπου η πρόθεση συναντά την αποδοχή και το αποτέλεσμα γεννιέται χωρίς προσπάθεια. Όμως ακόμα και αν έχεις κατακτήσει την εμπιστοσύνη, υπάρχουν παγίδες που μπορούν να σε επαναφέρουν στη δόνηση του φόβου. Ας δούμε ποιες είναι αυτές οι 5 ενεργειακές παγίδες και πώς να τις αναγνωρίσεις. Ακόμα και όταν έχεις αφυπνιστεί, όταν έχεις κατανοήσει τη ροή και νιώσεις ότι τα βρήκες με το σύμπαν, υπάρχουν λεπτές ενεργειακές παγίδες που σε ξαναδένουν με το παλιό. Όχι επειδή απέτυχες, αλλά επειδή κάθε νέα συχνότητα δοκιμάζει τη σταθερότητά της. Αυτές οι 5 παγίδες δεν είναι εμπόδια, είναι καθρέφτες. Ας τις δούμε μία προς μία. Παγίδα 1. Η ερμηνεία αντί για ενσάρκωση. Λες τις επιβεβαιώσεις, κάνεις τους διαλογισμούς, παίζεις τον αφυπνισμένο. Μα βαθιά μέσα σου νιώθεις ακόμα φόβο. Αυτό δεν είναι ευθυγράμμιση. Είναι παράσταση. Η ενέργεια δεν ακούει τις λέξεις σου. Ακούει τη δόνησή σου. Αληθινή ενσάρκωση είναι όταν η παρουσία σου λέει την αλήθεια, ακόμα και όταν δεν λες τίποτα. Παγίδα 2. Η αναμονή για απόδειξη. Όταν δω αλλαγή, τότε θα πιστέψω. Μα αυτή η σκέψη αντιστρέφει τον νόμο της δημιουργίας. Το πεδίο δεν σου δείχνει κάτι για να πιστέψεις, σου το δείχνει επειδή πίστεψες. Η ανάγκη για απόδειξη είναι η πιο ύπουλη μορφή αμφιβολίας. Παγίδα 3. Η υπερανάλυση του πώς. Ο νους θέλει να ξέρει τη διαδρομή, αλλά το σύμπαν λειτουργεί μέσα από απειρία πιθανοτήτων. Όσο προσπαθείς να ελέγξεις τη διαδικασία, περιορίζεις το θαύμα στο μέτρο της λογικής σου. Άφησε χώρο στο απρόβλεπτο. Εκεί κρύβεται η μαγεία. Παγίδα 4. Η διαπραγμάτευση με το παρελθόν. Θες να προχωρήσεις, αλλά ταυτόχρονα νοσταλγείς το γνώριμο. Κρατάς την ταυτότητα του πόνου, γιατί χωρίς αυτήν δεν ξέρεις ποιος είσαι. Μα κάθε φορά που επιστρέφεις εκεί, ανανεώνεις το συμβόλαιό σου με τον φόβο. Για να προχωρήσεις, πρέπει να αφήσεις πίσω όχι μόνο τους ανθρώπους, αλλά και την εκδοχή του εαυτού σου που τους χρειαζόταν. Παγίδα 5. Η σύγχυση ανάμεσα σε δυσφορία και μη ευθυγράμμιση. Όταν κάτι γίνεται δύσκολο, νομίζεις ότι δεν είναι το σωστό. Μα η ανάπτυξη είναι πάντα άβολη. Το σώμα αντιδρά όχι γιατί είσαι εκτός πορείας, αλλά γιατί επεκτείνεσαι πέρα από το γνώριμο πεδίο σου. Η δυσφορία δεν σημαίνει σταμάτα, σημαίνει ανέπνευσε και συνέχισε. Κάθε μία από αυτές τις παγίδες δεν είναι λάθος. Είναι ευκαιρία επανασυντονισμού. Όταν τις αναγνωρίζεις χωρίς να κρίνεις, το πεδίο ξαναβρίσκει την καθαρότητά του. Η επίγνωση είναι η πόρτα που σε βγάζει από τον βρόχο και σε επαναφέρει στην ροή. Και όταν αρχίσεις να παρατηρείς αντί να αντιστέκεσαι, τότε η ενέργεια ηρεμεί. Εκεί γεννιέται η επανασύνδεση, η κβαντική ηρεμία που μπορεί να μεταμορφώσει κάθε χάος σε καθαρότητα. Κάθε φορά που νιώθεις πως βυθίζεσαι ξανά στο χάος, υπάρχει ένας απλός τρόπος να επιστρέψεις στην καθαρότητα, η κβαντική ηρεμία. Δεν είναι τεχνική, είναι υπενθύμηση. Υπενθύμηση ότι μέσα σου υπάρχει ένας ρυθμός που δεν επηρεάζεται από καμία καταιγίδα. Και όταν ευθυγραμμιστείς με αυτόν, ολόκληρη η πραγματικότητά σου επανασυντονίζεται. Ας το κάνουμε μαζί. Βήμα 1. Η αναπνοή της επαναφοράς. Κλείσε τα μάτια σου. Εισπνοή από τη μύτη για 4 χρόνους, κράτα για 2 και εκπνοή από το στόμα για 6. Νιώσε το σώμα σου να βαραίνει, τη σκέψη να επιβραδύνει, τη γη κάτω σου να σε στηρίζει. Με κάθε αναπνοή απελευθερώνεις την ψευδαίσθηση του πρέπει. Επαναφέρεις τον εαυτό σου στο τώρα, το μοναδικό σημείο όπου το πεδίο σε ακούει. Βήμα 2. Η δήλωση του πεδίου. Τοποθέτησε την παλάμη σου στο στήθος και πες, σιωπηλά ή δυνατά. Ακόμα και αυτό είναι μέρος της ευθυγράμμισής μου. Άφησε τις λέξεις να διαπεράσουν κάθε κύτταρο. Νιώσε πως μαλακώνει ο φόβος, πως λιώνει η αντίσταση.
Δεν υπάρχει τίποτα να διορθώσεις, μόνο να θυμηθείς. Η ζωή δεν σε τιμωρεί, σε ρυθμίζει. Βήμα 3. Ο οραματισμός της αναδόμησης. Φαντάσου τα κομμάτια της ζωής σου σαν φωτεινά σωματίδια, σκορπισμένα μέσα στο χάος. Μην προσπαθείς να τα ενώσεις. Απλώς αναπνέεις και νιώσε πώς αρχίζουν να κινούνται μόνα τους, σχηματίζοντας νέο μοτίβο, αρμονικό, σταθερό, πιο αληθινό. Δεν διαλύονται, αναδιοργανώνονται. Το σύμπαν δεν σε σπρώχνει, σε καλυμπράρει. Η ηρεμία αυτή δεν είναι παθητικότητα, είναι ενεργός συμμετοχή στο πεδίο. Κάθε φορά που επανέρχεσαι σε αυτό το σημείο ισορροπίας, ολόκληρη η πραγματικότητα σου προσαρμόζεται γύρω του, γιατί δεν είσαι απλός παρατηρητής. Είσαι ο ρυθμός μέσα στον οποίο αναπνέει το σύμπαν, και όταν το καταλάβεις αυτό, φτάνεις στο τελευταίο στάδιο της μεταμόρφωσης, εκεί όπου το χάος γίνεται κάλεσμα και η σιωπή μετατρέπεται σε γνώση. Το ταξίδι μέσα από το χάος δεν είναι ποτέ άνετο. Είναι η διαδρομή από το γνωστό προς το αληθινό. Κι όμως, τώρα που έφτασες εδώ, μπορείς να δεις καθαρά, τίποτα δεν κατέρευσε στα αλήθεια, απλώς μεταμορφώθηκε. Οι απώλειες έγιναν χώροι, οι σιωπές έγιναν σήματα, οι φόβοι έγιναν δάσκαλοι. Το σύμπαν δεν σε δοκίμαζε, σε προετοίμαζε. Κάθε εμπόδιο, κάθε καθυστέρηση, κάθε τέλος ήταν μια ιερή αναδιάταξη για να σε φέρει σε αυτή τη συχνότητα, εκεί όπου η ύπαρξή σου ευθυγραμμίζεται με την αλήθεια της. Γιατί δεν ήσουν ποτέ ένα τυχαίο κομμάτι του πεδίου, ήσουν πάντα ο ίδιος ο παρατηρητής που το διαμορφώνει. Τώρα γνωρίζεις ότι η κατάρρευση δεν είναι κατάρα, είναι πρόσκληση. Να αφήσεις πίσω την ταυτότητα που δημιουργήθηκε μέσα στον φόβο και να αναδυθείς ως συνειδητός δημιουργός της δικής σου πραγματικότητας. Το χάος δεν ήρθε να σε ρίξει. Ήρθε να σε συντονίσει με το φως που ήδη υπάρχει μέσα σου. Κάθε σου ανάσα είναι πλέον μία δήλωση ύπαρξης. Κάθε σκέψη, ένας κώδικας μέσα στο πεδίο. Κάθε στιγμή μία ευκαιρία να θυμηθείς ποιος πραγματικά είσαι. Ο ρυθμός ανάμεσα στην κατάρρευση και τη γέννηση. Οπότε, την επόμενη φορά που θα νιώσεις τη γη να σύεται κάτω από τα πόδια σου, μη φοβηθείς. Πάρε μια βαθιά αναπνοή και πες, ακόμα και αυτό είναι μέρος της ευθυγράμμισής μου. Γιατί εκείνη τη στιγμή το σύμπαν δεν θα σε δοκιμάζει, θα σε καλωσορίζει. Αν έφτασες μέχρι εδώ, θέλω να σου πω ένα μεγάλο ευχαριστώ που ήσουν συνοδοιπόρος στο ταξίδι μου. Αν έμαθες κάτι από αυτό το βίντεο, μπορείς να πατήσεις like, να κάνεις εγγραφή ή να αφήσεις κάποιο σχόλιο. Αν πιστεύεις ότι αυτό το βίντεο μπορεί να βοηθήσει κάποιον, μοιράσου το μαζί του. Αν θέλεις να στηρίξεις τη δουλειά μου, μπορείς να κάνεις μια μικρή δωρεά από το link που θα βρεις στην περιγραφή. Από όποιες συντεταγμένες του κόσμου και αν με ακούς, να προσέχεις τον εαυτό σου και να πας στο καλό.